Συνεχίζεται η συνεδρίαση. Κύριε Κωνσταντοπούλου, έχετε το λόγο για άλλα 5 λεπτά, σας παρακαλώ, διότι έχετε ξεπεράσει κατά πολύ το χρόνο. Παρακαλώ, έχετε το λόγο. Κυρία Ιατρίδη, σας ευχαριστώ. Δεν υπάρχει θέμα υπέρβασης κατά πολύ του χρόνου, γιατί γνωρίζετε πολύ καλά ότι το πρωί τον μάρτυρα ρωτούσαν για πολύ περισσότερο 29 χρόνο. 29 λεπτά είναι το μέγιστο το οποίο... 29 λεπτά είναι το μέγιστο. Όχι, και 52 λεπτά και πάνω από ώρα έχει ρωτήσει ο κύριος Λαζαρίδης σε κάθε επανάληψη. Και επίσης εσείς προεδρεύετε ως βουλευτής. Ναι. Γιατί έχουν προηγουμένως όμως, κυρία Πρόεδρε, είστε όμως ευγενείς και δεν θέλω να σας φέρω σε δυσκολότερη θέση. Δεν με φαίνεται σε καμία δυσκολία. Ωραία, αφήστε θα ήθελα να σας παρακαλώ, επειδή το αναφέρετε και προηγουμένως και το αναφέρετε ξανά και τώρα. Και έχετε τελέσει και πρόεδρος της Βουλής. Ναι. Ξέρετε πάρα πολύ εγώ καλά. Εγώ ως πρόεδρος της Βουλής ήμουν παρούσα, προέδρευα, τα θυμάστε. Δεν με αφήσατε να ολοκληρώσω και να σας. Ήσασταν τότε στο Σανέλ. Ναι, αλλά ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Δεν επιτρέπεται πρόεδρος που έχει διατελέσει πρόεδρος Βουλής των Ελλήνων να λέει στην παλαιότερη βουλευτή ότι προεδρεύει παρανόμως, διότι αυτό αναφέρεται ρητά και ξεκάθαρα στο άρθρο 36 παράγραφο 4 και τουλάχιστον κύριε Κωνσταντοπούλου δεν θα έπρεπε μεταξύ μας να αφήνουμε τέτοιες αιχμές μόνο και μόνο για να δημιουργούνται πολύ λάθος εντυπώσεις στον κόσμο που μας ακούει. Κυρία λοιπόν, θα ήθελα Ιατρίδη, να μου πείτε αυτό το οποίο αναφέρετε προηγουμένως, πού το στηρίζετε ότι εγώ προεδρεύω παρανόμως, διότι ξέρετε. Δεν είναι ωραίο και δεν επιτρέπω και εγώ για το πρόσωπό μου να αφήνουμε τέτοια υπονόμενα. Κυρία Ιατρίδη, η Επιτροπή έχει εκλέξει Προεδρείο. Το Προεδρείο αυτή τη στιγμή δεν προεδρεύει. Τι λέει το άρθρο 36. Και κατά την άποψή μου... Δεν είναι δική σας η άποψη, εδώ είναι το Κοινοβούλιο. Θέλετε να αντιδικήσουμε λοιπόν. Ακούστε, κυρία Ιατρίδη. Εσείς φύγατε από τη Νέα Δημοκρατία καταγγέλλοντας τα μνημόνια και ξαναγυρίσατε παίρνοντας μια έδρα. Αν θέλετε να μιλήσουμε σε τέτοιο επίπεδο... Αυτό δεν αφορά εσάς. Ακούστε, αυτό δεν αφορά εσάς. Όταν εσείς δεν έχετε επιχειρήματα με βάση τα δεδομένα. Σας μίλησα με ευγένεια, θέλετε να μιλήσουμε σε επίπεδο ωφελημάτων. Γιατί αυτή τη στιγμή ουσιαστικά συμπράτετε στον πάτο. Ζώμα, σας δώσανε και ένα χαρτί να διαβάσετε και το διαβάζετε. Και δεν σας επιτρέπω. Δεν σας τιμά, ούτε εγώ σας επιτρέπω. Ακούστε, κύριε Κωνσταντοπούλου. Εγώ είμαι πάρα πολύ συγκεκριμένη. Ούτε εγώ σας επιτρέπω, κυρία Ιατρίδη. Ασχοληθείτε με τη Ρόδο το νησί σας, ασχοληθείτε με τα Δωδεκάνησα, ασχοληθείτε με την κατάδια στην οποία βρίσκονται οι υποδομές στα Δωδεκάνησα και στη Ρόδο. Ασχοληθείτε εδώ με τον Τραμπούκο που μας τραμπουκίζει και δεν του κάνατε καμία παρατήρηση. Και αν θέλετε να... Λοιπόν, μην κάνουμε διάλογο. Λοιπόν. Τώρα κλείνετε και εσείς τα μικρόφωνα. Σας ρώτησα παρακαλώ κύριε συνάδελφε, ρώτησα κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο όσον αφορά τον κανονισμό της Βουλής. Εδώ είναι κοινοβούλιο, δεν βγάζει ο καθένας, όχι όταν αφήνεται εχμές και όταν ο κόσμος που μας παρακολουθεί πρέπει να γνωρίζει ότι με βάση τον κανονισμό της Βουλής εμείς υπακούμε σε κανόνες ως βουλευτές και αυτές οι διατάξεις δεν αφορούν τις εξεταστικές επιτροπές, κυρία Ιατρίδη. Τότε δεν έχετε δικαίωμα να λέτε ότι εγώ προεδρεύω παρανόμως. Κυρία Πρόεδρε, έχουμε ολοκληρώσει. Δώστε το λόγο λίγο στην Πρόεδρο και να τελειώσει. Δεν αφορούν τις εξεταστικές επιτροπές. Και είναι ακραία και απότατα όρια ουσιαστικά διευκόλυνσης της λειτουργίας των επιτροπών των διαρκών και όχι της εξεταστικής επιτροπής. Αφού θέλετε απάντηση, είναι το άρθρο 36 πρόκειται για άρθρο που αφορά τις διαρκείς επιτροπές και όχι τις εξεταστικές επιτροπές. Αν τώρα ζηλέψατε τη δόξα του Νικολακόπουλου και τη Σιρεγγέλα, συνεχίστε παρακαλώ. Για να είναι ξεκάθαρο. Συνεχίστε παρακαλώ, κυρία Ιατρίδη. Υπάρχει ο κανονισμός της Βουλής, όχι τώρα, όλα αυτά τα χρόνια, προκειμένου να... Κυρία Ιατρίδη, με παρεμποδίζετε να κάνω ερωτήσεις. Με παρεμποδίζετε και δεν έχετε το δικαίωμα, δεν είστε καν στο Προεδρείο της Επιτροπής. Έχει δικαίωμα η κυρία Πρόεδρος
να παρεμποδίζει και να τραμπουκίζει τον καθένα. Αναλάβατε δράση και εκτίθεστε. Γιατί δεν είναι ωραίο να αφήνετε υπονοούμενα και να λέτε και να λέτε εκτίθεστε και στους συμπολίτες σας. Ασχοληθείτε με τον Πρωθυπουργό. Ασχοληθείτε με τον Πρωθυπουργό και αυτά τα οποία συζητάει για το Αιγαίο και για την εξωτερική πολιτική. Ασχοληθείτε με την εγκατάλειψη της εξωτερικής πολιτικής και της Δωδεκανήσου και Κύριε Κωνσταντοπούλου, ακούστε, ήμουνα πολύ σαφής και πολύ συγκεκριμένη όσο... Κυρία Ιατρίδη, θα σταματήσει αυτός ο τραμπουκισμός, θα σταματήσει. Είχα το λόγο για ερωτήσεις. Θέλετε να εμποδίσετε τις ερωτήσεις και να μην απαντάτε σε αυτές τις Θέλετε να εμποδίσετε τις ερωτήσεις. Καθόλου. Θέλετε να εμποδίσετε τις ερωτήσεις και είναι ντροπή αυτό που κάνετε. Είναι ντροπή σας αυτό που κάνετε, κυρία Ιατρίδη. Καταγγέλατε το κόμμα στο οποίο τώρα είστε και συμπράτετε σε αυτά που καταγγέλατε. Και είναι ντροπή. Είναι ντροπή. Αν δεν θέλετε να ξεκινήσουμε να συζητάμε για την πορεία του καθενός, όλοι κρινόμαστε. Είναι ντροπή και εσείς κρίνεστε για αυτό που κάνετε αυτή τη στιγμή. Συμμετέχετε στο λόγο για άλλα 5 λεπτά. Συμμετέχετε στο βάζωμα. Έχει φάκελο για τον καθένα, κυρία Πρόεδρε. Έχει φάκελο για τον καθένα. Κύριε Κωνσταντοπούλου, για άλλα 5 λεπτά έχετε το λόγο. Για το μάρτυρα και τις ερωτήσεις, παρακαλώ. Επειδή προεδρεύετε, θέλετε να κάνετε κάποια υπόδειξη στους τραμπούκους ή θα τους αφήσετε έτσι? Ελάτε τώρα. Δεν είναι ωραίες τέτοιες εκφράσεις. Α, είναι ωραίο να τραμπουκίζουν. Οι εκφράσεις σας χαλάσανε. Παρ' όλα αυτά, παρακαλώ να συνεχίσει. Να συνεχίσει η κυρία Κωνσταντοπούλου την εξέταση του μάρτυρα για να ολοκληρωθεί η συνεδρίαση. Ευχαριστώ. Κύριε Χατζηγάκη, θέλω σας παρακαλώ να σας ρωτήσω, επειδή είπατε και λιγάκι με μπερδέψατε. Εγώ βλέπω εδώ ένα δημοσίευμα που αφορά το γιο σας, που λέει ότι... Καταρχάς βλέπω ένα δημοσίευμα του 2023 που αφορά την υποψηφιότητα του γιού σας και λέει θα ζητήσει να υπάρξει σύγκριση των προτάσεων για αγροτική ανάπτυξη του νομού Τρικάλων που βασίζονται σε 2 πυλώνες, την στήριξη της αγροτοκτηνοτροφικής οικονομίας και την αναβάθμιση του τουριστικού προϊόντος. Για την αγροτοκτηνοτροφική οικονομία, εσάς, το κόμμα σας που είστε τώρα και ήταν και ο γιος σας υποψήφιος βουλευτής το 2023, όπως ήταν και ο Κώστας Καραμανλής των Σερών, ο Υπουργός Υποδομών Μεταφορών. Εσάς το κόμμα σας συμβουλεύτηκε με τις ιδιότητες όλες που έχετε? Κοιτάξτε κύριε Κωνσταντοπούλου, το κόμμα όπως όλα τα κόμματα έχουν όργανα. Και μέσα από τα όργανα, από τα τοπικά και τα μεσαία και τα ψηλά γίνονται συζητήσεις. Και πάνω σε αυτές τις συζητήσεις τίθονται τα θέματα. Και πάνω σε αυτό παίρνονται αποφάσεις. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο γίνονται όλες οι διεργασίες και σε τοπικό επίπεδο. Οι θέσεις που πήρε, όπως λέτε, ο γιος μου και τις θέσεις που έπαιρνα εγώ κατά καιρούς είναι όλες θέσεις οι οποίες βοηθούσαν το συγκεκριμένο αντικείμενο. Και επομένως, μάλλον εύσημα. Ως μεγαλοκτηνοτρόφος πάντως της περιοχής εμφανίζεται ο μαγειρίας. Τι σημασία έχει αυτό? Πώς δεν έχει? Τι σημασία έχει αυτό? Δεν έχει. Δηλαδή, επειδή υπάρχει ένας μεγαλοκτηματίας, δεν πρέπει όλοι οι κτηματίες να καταδικαστούν? Ο μεγαλοκτηματίας είναι και μεγαλοκτηνοτρόφος. Μεγαλοκτηνοτρόφος, αν θέλετε. Άρα και δεν ξέρω αν θέλω, γιατί είχαμε εικονικές δηλώσεις ζωικού κεφαλαίου. Κοιτάξτε τώρα, θέλετε να κάνω το δικηγόρο του μαγειρία, δεν θα τον κάνω. Όχι, δεν θέλω. Εσείς μόνο αν θέλετε. Απλώς δεν θέλω, ούτε τον γνωρίζω καλά τον άνθρωπο. Δεν σας κάνει εντύπωση που δεν τον έχει διαγράψει το κόμμα σας και που ο εισηγητής ο Λαζαρίδης έλεγε και καλά κάνει και είναι νεοδημοκράτης? Στο δικό σας κόμμα δεν υπάρχουν διαγραφές? Δεν κατάλαβα. Διαγραφές λέω δεν υπάρχουν στο δικό σας. Εγώ ρωτώ που μόνο στη Νέα Δημοκρατία. Εγώ ρωτώ που αν σας κάνει εντύπωση που δεν τον έχει διαγράψει. Όχι που τον έχει διαγράψει, δεν τον διαγράφετε. Εσάς σας διαγράψανε για μία δήλωση. Το μαγειρία που κολυμπάει στο χρήμα και δεν μπορεί να τα δικαιολογήσει, τον κρατάνε. Αυτό λέω. Μα έχει κάτι συγκεκριμένο ο μαγειρίας που... έχει πλουτισμό που δεν τον δικαιολογεί καθίστε να καταδικαστεί. Εντάξει, τεκμήριο αθωότητας λοιπόν. Διαφορετικά μπορώ και εγώ να πω ότι ο Χατζηγάκης έκλειψε. Άρα πρέπει να διαγραφώ. Λέω ότι εσάς σας διαγράψανε εκείνον όχι. Δεν σας κάνει εντύπωση. Αλλάζουν και οι αντιλήψεις. Και οι άνθρωποι αλλάζουν και προϊόντος του χρόνου. Εγώ
Δεν το αμφισβητώ αυτό, ότι αλλάζουν. Εγώ έκανα μια δήλωση που ήταν βαθιά πολιτική και ιδεολογική. Και διαγραφήκατε. Και επομένως θα μπορούσε εγώ κάτω υπουργός, αν ήθελε να με διαγράψει. Έτσι, για βαθιά πολιτική δήλωση διαγράφεσαι. Για κακούργημα σε κρατάνε. Δεν έχει, αυτό είναι δηλωτικό για το κόμμα. Έτσι όπως έχει αποκαλυφθεί. Αφήστε μου να πω την φράση. Αλίμονο, παρακαλώ. Αλλά για μια πράξη η οποία δεν έχει καταδικαστεί με δικαστική απόφαση, δεν μπορεί αρχίσει να πάρει και να διαγράφει. Επειδή γράψαν οι εφημερίδες. Μπορεί να είναι ένοχος. Δεν λέω. Ή μπορεί να μην είναι. Μα ήρθε εδώ και δεν μπορούσε να δικαιολογήσει τον πλουτισμό του, κύριε Χατζηγάκη. Ας το αποδείξει το δικαστήριο, κύριε. Μα αποδεικνύεται στην πράξη. Στην πράξη. Και επικαλούνται ότι κερδίζουν τα λαχεία και το λότο και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Πώς? Δεν ξέρω τα πραγματικά γεγονότα. Εντάξει. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Πολιτική είναι η ερώτηση που θα σας κάνω και με αυτή θα κλείσω, γιατί βλέπετε εδώ τι γίνεται, πόσο ενοχλούν. Εγώ νομίζω είχαμε μια πολύ ωραία κουβέντα. Δεν νομίζω να... Δεν σας διέκοψε κανείς. Δεν νομίζω. 40 λεπτά. Σας παρακαλώ. Κυρία Κωνσταντοπούλου, κανείς δεν σας διέκοψε. Αφήστε να κάνω την τελευταία ερώτηση. Ζηλέψατε τη δόξα του Νικολακόπουλου. Ο Νικολακόπουλος δεν θα ξανά είναι βουλευτής. Και μην ζηλεύετε τη δόξα του. πολύ στον Μάρτυρα για να μην ζηλεύετε τη δόξα του. Ξέρετε πόσους έχω δει έτσι να κάνουν από τη θέση του Προεδρίσκου επίδειξη. Είμαι από τις 11 η ώρα, περιμένω. Γι' αυτό προσπαθώ κι εγώ να σας κάνω τελευταία ερώτηση. Είστε από τις 11, αλλά αλλάξανε τη σειρά. Πρώτα για να κλείσουν την Επιτροπή και μετά να σας εξετάσουν. Ενώ εγώ είπα να έρθετε από τις 11 να σας εξετάσουν. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας κάνω μια ερώτηση βαθιά πολιτική. Εσείς ήρθατε εδώ και είστε, μας είπατε, 81 ετών. Πώς? 81 ετών μας είπατε και ήρθατε, προσκληθήκατε και ήρθατε. Και μπράβο που ήρθατε. Γιατί είναι και διάφοροι άλλοι που με προσχήματα δεν ήρθανε και έναν τον φέραμε σηκωτό, μας απείλησε κιόλας εδώ μέσα και τον χαϊδεύανε. Ο κοντός ήρθε. Σηκωτό, όχι τον κοντό, τον φραπέ. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω, κατά την γνώμη σας, υπάρχει μία ποινική δικογραφία της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας, η οποία χαρακτηρίζει το σκάνδαλο του ΠΚΠ και τη δραστηριότητα που αναπτύχθηκε με τη συμμετοχή 2 υπουργών της Νέας Δημοκρατίας, εκ των οποίων ο ένας, ο Αβγενάκης, πρωτοπαλίκαρο του Μητσοτάκη με το που εξελέγει πρόεδρος, γραμματέας του κόμματος το 2016 ο Αβγενάκης, και ο άλλος, ο Βορίδης, επίσης πρωτοπαλίκαρο, οι προκάτοχοι του κ. Μητσοτάκη και δεν τολμήσαν να κάνουν τον Βορίδη υπουργό, τον έκανε υπουργό, ενώ οι προκάτοχοι εκ της Νέας Δημοκρατίας, τον έκανε υπουργό ο Μητσοτάκης και τον έβαλε και μέσα στο Μαξίμου και τον είχε και υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και τώρα τον καλύπτουνε και τον καλύψανε με εντολή πρωθυπουργού. Γίνανε εδώ σκηνικά καταπληκτικά. Έχετε ζήσει βέβαια κι εσείς, υπήρχαν και άλλα κόλπα. Αλλά εσείς, αν ήσασταν στη θέση του κυρίου Μητσοτάκη